Πάλι αποκοιμηθήκατε στον καναπέ διαβάζοντας? Διάβαζα για κάποια μακροοικονομικά μεγέθη. Θα σας πω πια που σας αγαπά, κοιμάστε αγκαλιά με τα μακροοικονομικά. Και με αγαπά, πώς με αγαπά δηλαδή? Αχ, τι σημασία έχει. Κύριε Αλέξανδρε, θα με αφήσετε να λείψω το βούτυρο στο ψωμί σας? Να μ' αλείψεις το βούτυρο? Πώς να μου το αλείψεις? Ο πατέρας μου που είναι? Πήγε στον οδοντίατρο. Μόνοι μας είμαστε. Α. Ναι, να βάλω και λίγη μαρμελάδα, κύριε Αλέξανδρε. Μαρμελάδα όχι, η μαρμελάδα κάνει τυριδόνα. Α, μάλιστα. Θα με αφήσετε να σας ταΐσω, κύριε Αλέξανδρε? Να με ταΐσεις? Πώς? Να με ταΐσεις, ναι, τάισέ με. Κύριε Αλέξανδρε, μη με κοιτάζετε έτσι, ζαλίζομαι. Πώς σε κοιτάζω δηλαδή? Σαν κάποιον που είδα στο όνειρό μου χθες. Σας έμοιαζε καταπληκτικά. Μπορεί και να ήσασταν εσείς. Με κοίταζε κι εγώ ανατρίχιαζα. Γιατί ανατρίχιαζες? Ανατρίχιαζα γιατί ενώ με κοίταζε έτσι, με πλησίασε και μου άρπαξε το στήθος. Το στήθος? Το στήθος και ενώ μου άρπαξε το στήθος άρχισε να... Ντρέπομαι, πόσο ντρέπομαι, πόσο ντρέπομαι, κύριε Αλέξανδρε. Μην τρέπεσαι, Άντζελα, μην τρέπεσαι. Πες το σε μένα, πες το. Να ντρέπομαι, να σας πω ότι άρχισε να... Ντρέπομαι, κύριε Αλέξανδρε. Εγώ τελικά τι να κάνω? Α, το βρήκα. Δεν τίνεσαι καμιά τουρκάλα χορεύτρια του χαρεμιού, να σου χορεύσει κανένα χορό της κοιλιάς εκεί πέρα με την κορμάρα που έχεις να φτιαχτούνε, Έχουμε στολή.